Αυτά είναι. Το ενδέκατος for the win. 10k XP το κρυπάκι. 10k είναι... Αυτά είναι buffs, αυτά είναι buffs. Δεν τα κάνει ο Bishop. Ο Bishop, πέφτει ο Bishop. Αφουκού είναι ο μαλάκας. Καλαμαράδες γαμώ το σύστο σας. Έπεσε ο Bishop. Γαμίσαμε. Πέφτει. Είναι τα που κάνουν όλοι. Αφουκού. Όλοι αφουκού γαμώ το σύστο τους καλαμαράδες. Κάνα log out. Έμεινα μόνος. Oh my god, oh my god. Με τεντώνουν τα creeps. Γαμώ το σύστο μου. Έπεσε μου το helmet. Έπεσε μου το helmet. Συν 6 το helmet. Όχι. Πάρω... Έλα Γιώρη. Τσακίσου μπες μέσα τούτη τη στιγμή. Έλα το ενδέκατο. Έπεσε μου το helmet συν 6. Αν έρθεις να κάνεις login με τον Bishop, αρθείς με σηκώσεις να πάρω XP πίσω. Με ενδιαφέρει αν τσακιστείς. Αγαμίσου καλαμαρά γαμώ το σύστο σου. Απάρω τον Ηλία. Έλα ρε Ηλία. Ακούς. Αν σου πω. Είμαι το ενδέκατο. Ψόφιο ανάσκελα. Έπεσε μου το helmet. Κάναν οι μαλάκες οι καλαμαράδες. Κάναν log out. Έμεινα μόνος. Πήραμε πίσω τα creep. Έπεσε μου το helmet. Συν 6 το helmet. Έλα με κάνεις ρέτς και πάρεις helmet. Ρωτούμε πάρουν χαμπάρι, σηκώσουν το helmet. 40 μοίρια αγόρασε το. Αγαμίσου, γαμώ το σύστο σου.